Σε προκαλώ, έλα τώρα στο museum, δοκίμασε αυτό το συγκεκριμένο πιάτο και άμα δεν σ' αρέσει, εγώ παρετούμε. Πάμε να σας δείξω πώς φτιάχνεται αυτή η καταπληκτική γαριδομακαρονάδα που έχουμε στο μενού. Αρχικά χρησιμοποιούμε λιγκουίνι, φρέσκο βασιλικό και ξύσμα από λεμόνι, γαρίδες, ντοματίνια με λίγο σκόρδο, κρεμμύδι και μπούκουβο, ούζο, ζωμό γαρίδας τον οποίο το φτιάχνουμε εμείς και λίγο καραμελωμένο βαλσάμικο. Ρίχνουμε πρώτα στο τηγάνι τις γαρίδες για να τις σοτάρουμε. Τώρα σοτάρουμε τις γαρίδες, είναι σχεδόν έτοιμες και τις βίνουμε ελαφρώς με ούζο. Βάζουμε λίγο πουτυράκι και τις βγάζουμε από το τηγάνι λίγο πριν να είναι μαγειρεμένες για να τις ξαναβάλουμε στο τέλος. Τώρα βάζουμε κρεμμυδάκι, ντοματίνια και σκόρδο. Τώρα ρίχνουμε λίγο κρέμα βαλσάμικου για να καραμελώσουμε. Αμέσως μετά ρίχνουμε το ζωμό γαρίδας. Τα ντοματίνια μας έχουν ήδη μελώσει και είναι η ώρα για να βάλουμε τα ζυμαρικά μέσα που τα έχουμε προβράσει για να κάνουμε πιο γρήγορα. Περιμένουμε 2-3 λεπτάκια για να απορροφήσει το ζυμαρικό την μπίσκ. Πάντα χρειάζεται να δοκιμάζουμε για να ξέρουμε αν χρειάζεται αλάτι ή όχι. Είναι τέλειο. Λίγο πριν απορροφηθεί η μπίσκ, βάζουμε λίγο βουτυράκι για το δέσιμο. Και 1 λεπτό πριν να είναι η μακαρονάδα μας έτοιμη, βάζουμε τις γαρίδες μέσα για να ολοκληρώσουμε το μαγείρεμά τους. Άμα έρθεις στο museum και δεν σου αρέσει η γαριδομακαρονάδα, εγώ πραγματικά παρετούμε.